Υπάρχει λοιπόν αυτή η έννοια της συγκυριαρχίας, είναι πολύ σπάνια. Και υπάρχει και μια άλλη, η έννοια της διεθνούς πόλης, όπως ήταν το Ντάντσιχ στο Μεσοπόλεμο. Είχαν σκεφτεί να κάνουν και την Κωνσταντινούπολη διεθνή πόλη μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, ήταν ένα από τα σχέδια, μια από τις ιδέες που δεν εφαρμόστηκε. Και επίσης σήμερα συζητιέται η συγκυριαρχία, αν επιληθεί η διαφορά Ισραήλ-Παλαιστίνης σε ό,τι αφορά τα Ιεροσόλυμα. Απλώς αυτό δείχνει ότι είναι πολύ σπάνιες αυτές τις περιπτώσεις, εξαιρέσεις των εξαιρέσεων, και έχουν εφαρμοστεί σε ελάχιστες περιπτώσεις, και ακόμα και εκεί που έχουν εφαρμοστεί, ας πούμε στην περίπτωση του Σουδάν που είπα, το πάνω χέρι το είχαν οι Βρετανοί. Δεν ήταν ακριβώς ισομερής η συγκυριαρχία. Στην περίπτωση, για να έρθω στο Κυπριακό, ο Βρετανός Πρωθυπουργός το 1957 είχε προτείνει τρικυριαρχία, όχι καν συγκυριαρχία, αλλά τρικυριαρχία, τρεις κυρίαρχους, Βρετανία, Τουρκία και Ελλάδα, το οποίο βέβαια έκανε έξαλλους τόσο τους Έλληνες όσο και τους Τούρκους. Και έρχομαι τώρα σε ένα άλλο κλασικό εμπόδιο για την μη επίλυση μιας διένεξης, το οποίο προφανώς θέλω να ελπίζω το θυμάστε και έχει μείνει έντονο στη μνήμη σας από το πρώτο και το δεύτερο μας μάθημα. Η υποκειμενική διάσταση της σύγκρουσης, δηλαδή η αμοιβαία καχυποψία, ο φόβος, τα διπολικά στερεότυπα μαύρο-άσπρο, ο εθνοκεντρισμός, η δαιμονοποίηση του άλλου, όλα αυτά ενισχύουν μια κατά άλλα αντικειμενική σύγκρουση συμφερόντων και αυτή η δαιμονοποίηση περιλαμβάνει παντελή έλλειψη εμπιστοσύνης, ευθύνη και ενοχή για ό,τι έχει συμβεί σε μια σύγκρουση στην άλλη πλευρά, ταύτιση του αντιπάλου με το κακό, επικράτηση της λογικής του μηδενικού αθροίσματος, το κέρδος μου η ζημία σου και το ανάποδο θάνατό σου η ζωή μου. Ο ιστορικός εχθρός θέλει ότι το κακό μας είναι άκρος απειλητικός, ενώ εμείς όχι. Αυτή η γενική στάση που εμφανίζεται σε όλες τις ιστορικές συγκρούσεις και σε όλα τα συγκρουσιακά ζεύγη μεταξύ δύο πλευρών οδηγεί συχνά σε παρανοϊκές αντιδράσεις, όπου η μηδαμινή πιθανότητα να συμβεί κάτι το κακό και το χειρότερο εκλαμβάνεται ως απόλυτη βεβαιότητα. Ο αντίπαλος θεωρείται βίος, χωρίς σύγχρονος ανθρωπιάς, ηθικούς θωρασμούς, σεβασμό προς την έννοια της δικαιοσύνης ή του διεθνούς δικαίου. Επιπλέον, όπως είχαμε πει, θεωρείται ότι είναι πολύ πειθαρχημένος, συγκεντρωτικός, με αταλάντευτη στρατηγική σε βάρος μας, με στόχο να μας υπονομεύσει ή και να μας εξαφανίσει ή να μας κάνει δορυφόρο του. Και είναι αυτό συνεχές και δεν υποχωρεί ποτέ. Μπορεί να αλλάζει σε ορισμένες περιπτώσεις λίγο η στρατηγική του, λίγο ο τρόπος που βλέπει τα πράγματα, όμως παραμένει ο στόχος ο ίδιος. Καραδοκεί για κάθε στραβοπάτημά μας, κάθε αδυναμία μας, για να το εκμεταλλευτεί σε βάρος μας. Μια μακροχρόνια, άριστα οργανωμένη, επιθετική πολιτική. Έτσι, παραδείγματος χάρη, ένα σχέδιο το οποίο είναι αυτό που λέμε contingency, δηλαδή ένα σχέδιο στρατιωτικό ή στρατηγικό στο σιρτάρι που μπορεί να υπάρχει, υπάρχουν πολλά τέτοια σχέδια σε όλες τις αντίπαλες διάδες, εκλαμβάνεται ως
βεβαιότητα και προμελετημένο σχέδιο. Αν μαθευτεί δηλαδή, θεωρείται προμελετημένο σχέδιο, δηλαδή το χειρότερο δυνατό σενάριο θεωρείται βέβαιο. Ας δούμε έτσι δύο παραδείγματα. Ας πάρουμε πιο άλλο την ελληνοτουρκική διαφορά, διένεξη, αντιπαλότητα, που ναι μεν έχει υποχωρήσει πάρα πολύ μετά το 1999 και τους σεισμούς και την σχετική προσέγγιση, αλλά δεν έχει επιλύσει τη διαφορά. Δηλαδή έχουμε εδώ το καταπληκτικό να υπάρχει ύφεση, όπως την είχα πει εγώ, δεν την είχα πει προσέγγιση, άλλοι τη λέγαν προσέγγιση. Υπάρχει ύφεση στις ελληνοτουρκικές σχέσεις και παρόλα αυτά να μην έχει επιλυθεί ούτε μια διαφορά. Και ας πούμε ότι αφήνουμε το Κυπριακό, γιατί εκεί πέρα τον πρώτο λόγο, ποιοι το έχουν, προφανώς οι Ελληνοκύπροι και οι Τουρκοκύπροι, με την Τουρκία φυσικά να παίζει σημαντικό ρόλο σε σχέση με τους Τουρκοκύπριους, μια και έχει και το στρατό της εκεί πέρα και το βόρειο κομμάτι της Κύπρου εξαρτάται απόλυτα οικονομικά κυρίως από την Τουρκία, αλλά αυτοί που θα το λύσουν και έχουν ευθύνη να το λύσουν για το μέλλον, για τα παιδιά τους και για την επιβίωση και την οικονομική επιβίωση τώρα της Κύπρου, είναι οι δύο κοινότητες της Κύπρου. Αφήνω λοιπόν κατά μέρος το Κυπριακό, το οποίο από μόνο του δηλητηριάζει τις ελληνοτουρκικές σχέσεις και υπάρχει άποψη ότι όσο υπάρχει αυτό δεν θα είναι εύκολο να λυθούν οι άλλες διαφορές. Αυτό είναι η γάγκρενα και για τους δύο. Και έρχομαι στις καθαρά διμερείς διαφορές και κατά πρώτο λόγο θα εστιάσω την προσοχή μου, σαν παράδειγμα τώρα έτσι, στις διαφορές στο Αιγαίο. Αυτή την ελληνοτουρκική αντιπαλότητα και τις διαφορές του Αιγαίου τις διδάσκω σαν ξεχωριστό μάθημα και είναι και ένα από τα αρκετά σύνθετα και δύσκολα μαθήματα, γιατί μπαίνουν σε πολλές λεπτομέρειες, όχι μόνο ιστορικές αλλά και νομικές που θέλουν ειδικές γνώσεις. Γι' αυτό στο πάρω αυτό το μάθημα το σκεφτούν πρώτα καλά και βέβαια να έχουν πάρει πρώτα αυτό το μάθημα που διδάσκεστε τώρα. Όσοι δεν το έχουν πάρει θα έχουν μεγάλη δυσκολία να παρακολουθήσουν το μάθημα η ελληνοτουρκική διένεξη στο άλλο εξάμηνο, καθώς επίσης και το μάθημα το κυπριακό πρόβλημα. Δηλαδή θα πέσουν και λίγο από τα σύννεφα αν έρθουν χωρίς να έχουν πάρει αυτό το μάθημα. Εσείς βέβαια το ότι έχετε έρθει και έχετε πάρει το μάθημα ανάλυση επίλυσης συγκρούσεων και μου κάνετε την τιμή και να έρχεστε και στο μάθημα, γιατί όπως ξέρετε στα ελληνικά πανεπιστήμια παρουσιάζει το περίεργο φαινόμενο να είναι προαιρετική η παρουσία, ενώ στις περισσότερες χώρες είναι υποχρεωτική. Εδώ επαφιέμεθα στην ωριμότητα των Ελλήνων φοιτητών και τους αφήνουμε και να μην έρχονται και πάλι να περνάνε αν διαβάσουν καλά. Κλείνω την παρένθεση και έρχομαι στα ελληνοτουρκικά. Εκεί λοιπόν η εντύπωση που υπάρχει, ειδικά σε ό,τι αφορά το Αιγαίο και ο αμοιβαίος φόβος, είναι από την πλευρά της Ελλάδας. Της Ελλάδας θα σας την πω πιο σύντομα, της Τουρκίας πιο λεπτομερώς, γιατί πιστεύω ότι δεν θα είναι γνωστή. Στην περίπτωση λοιπόν της Ελλάδας είναι ότι η Τουρκία, όπως είχε πει και ο Ανδρέας Παπανδρέου στη δεκαετία του 80, έχει σχέδιο ξεκάθαρο, καλά μελετημένο, επιθετικό σε βάρος της Ελλάδας, που στοχεύει να πάρει όλη την Κύπρο, να πάρει όλη τη Δυτική Θράκη, άμα τα καταφέρει, σε ευκαιρίας δοθήσεις, και να πάρει και τα νησιά του Αιγαίου που βρίσκονται κοντά στα παράλια της. Δηλαδή είναι τα μεγάλα νησιά, τα πιο μεγάλα νησιά του Αιγαίου βρίσκονται εκεί πριν τις Εύβοιες, δηλαδή τα μεγάλα νησιά και πιο μικρά που βρίσκονται κοντά στα ανατολικά παράλια. Και προς τον σκοπό αυτό θέλει να μοιράσει το Αιγαίο στη μέση, μαζί και τα νησιά, μαζί και την υφαλοκρηπίδα, μισά-μισά δηλαδή. Ή κατά μία ανάλυση οπτική κοιτάει το Αιγαίο σαν να μην υπάρχουν νησιά εκεί πέρα και να υπάρχουν μόνο τα δύο ηπειρωτικά εδάφη, τραβάει μια γραφμή στη μέση. Αυτό το πλαίσιο, αυτή όλη η λογική της Τουρκίας είχε ονομαστεί εδώ και αρκετές δεκαετίες από τους Έλληνες
ως τουρκικός νεοοθωμανισμός. Αυτός τους Τούρκους ηχούσε περίεργα, γιατί για αυτούς το νεοοθωμανικό παρέπεμπε σε κάτι άλλο. Ήταν μια τάση στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, ήταν μια τάση που είχε εμφανιστεί και στην πιο σύγχρονη εποχή και αφορούσε περισσότερο την έμφαση στο Ισλάμ. Δεν υπονοούσε επεκτατισμό σε άλλες χώρες. Αλλά για τους Έλληνες αυτό ήταν στο μυαλό τους, ότι και αυτό έγινε πιο έντονο και πιο ξεκάθαρο περίπου σαν απόδειξη για τους Έλληνες όταν ανέβηκε ο Νταβούντογλου υπουργός εξωτερικών και μετά και πρωθυπουργός, ο οποίος είχε γράψει παλιότερα ως διεθνολόγος μέσα σε αυτό το πλαίσιο, το νεοοθωμανικό, με την έννοια την κρυπτοεπεκτατική, όχι ακριβώς επέκταση εδαφική, αλλά επέκταση της επιρροής της Τουρκίας στις πρώην χώρες, στις πρώην εδάφη τα οποία ανήκαν στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Ένα μεγαλεπίβολο δικό του, που δεν έχει καμία πιθανότητα να εφαρμοστεί. Αλλά, όπως σας είπα, εδώ επικρατεί το worst cost analysis. Δηλαδή δεν υπήρχε αυτή η έννοια προηγουμένως, ήρθε όμως ο Νταβούντογλου και είπαν οι Έλληνες, είδες, εμείς σας το λέγαμε πριν 15 χρόνια, 20, 30 χρόνια. Να το νεοοθωμανισμός, να το πραγματικό πρόσωπο της Τουρκίας. Ειδικά ο Ανδρέας Παπανδρέου είχε πει ξεκάθαρα σε ένα από τα συνέδρια του κόμματος αυτό το πράγμα. Κύπρος, Δυτική Θράκη, Μισό Αιγαίο. Αυτή είναι η κρυφή ή όχι και τόσο κρυφή ατζέντα της Τουρκίας. Άρα εμείς πρέπει να είμαστε πανέτοιμοι για το χειρότερο αυτό ενδεχόμενο και βέβαια να μην επιτρέψουμε να γίνει. Αυτό όμως κάνει η επιθετική και απειλητική Τουρκία. Η Τουρκία είναι επιθετική και απειλητική έναντι όλων των γειτόνων της και κατά κύριο λόγο της Ελλάδας. Για να δούμε την τουρκική οπτική και εδώ πέρα σας υπενθυμίζω και αυτό που είχαμε πει, όχι μόνο για τα στερεότυπα αλλά και για τα mirror images, δηλαδή τις κατοπτρικές εικόνες. Στα μάτια των Τούρκων δεν μιλάνε φυσικά για νεοοθωμανισμό των Ελλήνων, γιατί δεν υπάρχει τέτοια έννοια, αλλά μιλάνε για πανελληνισμό των Ελλήνων και για αναβίωση της μεγάλης ιδέας μετά το 1950 και συγκεκριμένα το 1954 όταν η Ελλάδα έθεσε το Κυπριακό στον ΟΗΕ και το διεθνοποίησε. Μέχρι τότε η Ελλάδα, ενώ ενδιαφερόταν για την ένωση Κύπρου-Ελλάδος, δεν το εμφάνιζε διεθνώς, το εμφάνιζε διακριτικά μόνο στις σχέσεις με τη Βρετανία. Λοιπόν, για τους Τούρκους, οι Έλληνες από το 1954 και έπειτα και μέχρι και σήμερα βρίσκονται στον αστερισμό της μεγάλης ιδέας και πάλι. Μα πώς είναι δυνατόν, τους λένε, η Ελλάδα είναι μια χώρα του εδαφικού status quo, όπως λέγεται, δηλαδή τα σύνορα όπως είναι ιερά και άλλωστε αυτός ήταν και το κύριο στοιχείο, η βασική αρχή η οποία οδήγησε στην ελληνοτουρκική φιλία του 30, ακριβώς επειδή καμία χώρα δεν ήταν πλέον επιθετική εναντίον της άλλης. Αν είναι η μία επιθετική έναντι της άλλης, προφανώς η σύγκρουση υπάρχει και συνεχίζεται. Πώς το στοιχειοθετώ αυτό η Τουρκία, η οποία μάλιστα το έθεσε για πρώτη φορά, συγκεκριμένα ο Τούρκος πρέσβης στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ το 1954. Είπε ότι εδώ βλέπω τη μεγάλη ιδέα να ξαναεμφανίζεται στο προσκήνιο από πλευράς Ελλάδας. Κατά τους Τούρκους, οι Έλληνες έχουν σκοπό να πετάξουν την Τουρκία εκτός Αιγαίου και να θεωρήσουν και να έχουν
το Αιγαίο Ελληνική Λίμνη, Ελληνική Θάλασσα. Συμπεριφέρονται σαν να είναι το Αιγαίο Ελληνική Θάλασσα και σαν να μην υπάρχει μια άλλη παράκτια χώρα με επέκταση 3.000 μίλια στο Αιγαίο, με μέτωπο στο Αιγαίο. Δηλαδή συμπεριφέρονται σαν η Τουρκία να μην έχει έξοδο στο Αιγαίο και να είναι περίκλειστη θάλασσα, κράτος, δηλαδή κράτος χωρίς άνοιγμα στη θάλασσα ή τουλάχιστον με άνοιγμα μόνο στη Μαύρη Θάλασσα, στον Εύξηνο Πόντο και στο Ανατολικό και Μεσόγειο. Ναι, πώς συμβαίνει αυτό, τους ρωτάς τους, πώς γίνεται να έχετε αυτή την εντύπωση. Λέει, ακούστε, πρώτα απ' όλα θέλατε όλη την Κύπρο. Όλη την Κύπρο, ενώ η Κύπρος είναι πολύ πιο κοντά σε εμάς και πάρα πολύ μακριά από την Ελλάδα. Στη δε Κύπρο ζουνε Τουρκοκύπροι και δεν θέλατε μισή Κύπρο, έστω τη μισή κάτι τέτοιο, αλλά ολόκληρη την Κύπρο. Ουσιαστικά έτσι είναι σαν να περικυκλώνατε την Τουρκία, εμάς δηλαδή. Δεύτερον, στο Αιγαίο, όταν η Ελλάδα λέει όχι δεν την θεωρώ, ή τουλάχιστον οι νυφάλιες ελληνικές κυβερνήσεις και όχι όλες, επίσημα λένε όχι, δεν θεωρούμε ότι είναι ελληνική λίμνη, ότι και εσείς έχετε κάποια δικαιώματα, απλώς οι Έλληνες έχουν πιο πολλά δικαιώματα επειδή είναι πιο πολλά τα νησιά. Έτσι. Και οι Τούρκοι έχουν ελάχιστα νησιά. Εκτός από την Ύβρο και την Τένεδο έχουν κάτι πάρα πολύ μικρά νησιά. Μόνο η Ύβρος και η Τένεδος είναι τα μεγάλα νησιά που έχει η Τουρκία στο Αιγαίο. Η απάντηση είναι των Τούρκων η εξής. Για δείτε τι έχει συμβεί συγκεκριμένα εδώ και 80 χρόνια. 85 χρόνια για την ακρίβεια. Ξεκινώντας από το 1931. Για δείτε την εικόνα. Μάλιστα αυτό μου το είπε ένας πολύ γνωστός Τούρκος καθηγητής σε ένα από τα πρώτα μου ταξίδια στην Τουρκία, τα τελευταία, γιατί στην Τουρκία έχω ζήσει και ως παιδάκι. Στην Τουρκία λοιπόν, στην Κωνσταντινούπολη, είχα μια συζήτηση με αυτόν τον καθηγητή που μετά γίναμε και φίλοι, μετά από χρόνια, και μου λέει, προσέξτε, το 1931 η Ελλάδα επεκτείνει τον εναέριο της χώρο από τα 3 μίλια που ήταν τότε τα χωρικά ύδατα στα 10. Τι σημαίνει αυτό? Περισσότερος εναέριος χώρος στην Ελλάδα και λιγότερο διεθνής εναέριος χώρος. Άρα δηλαδή είναι σαν να επεκτείνεται στον αέρα η Ελλάδα. Στη συνέχεια το 36, ενώ οι σχέσεις ήταν πολύ καλές με την Τουρκία και το 31 και το 36, και το 31 επί Βενιζέλου και το 31 επί Μεταξά, η Ελλάδα επεκτείνει τα χωρικά της ύδατα από τα 3 στα 6 μίλια. 6 θάλασσα, 10 από πάνω εναέριος χώρος. Κλείνει το Αιγαίο, αυξάνεται η Ελλάδα διαθαλάσσης και αέρα. Και αέρος. Αυτά συμβαίνουν πριν από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και ενώ οι σχέσεις είναι πολύ καλές μεταξύ των δύο χωρών. Στη συνέχεια, όταν συζητιέται το δίκαιο της θάλασσας, ξεκινώντας από το 58 με την πρώτη διάσκεψη του δικαίου της θάλασσας, το 58 και το 60 είναι οι δύο πρώτες διασκέψεις, η τρίτη είναι από το 73 και έπειτα που κράτησε 10 χρόνια. Στις πρώτες δύο διασκέψεις και στη συνέχεια, τι κάνει η Ελλάδα? Υποστηρίζει ότι η νέα έννοια της υφαλοκρηπίδας, η νέα νομική έννοια της υφαλοκρηπίδας πρέπει να συμπεριλαμβάνει και τα νησιά. Ενώ η γεωγραφική έννοια της υφαλοκρηπίδας δεν συμπεριλαμβάνει τα νησιά, αλλά είναι, λέγεται έτσι, continental shelf, υπηρωτική υφαλοκρηπίδα. Η Ελλάδα λέμε υφαλοκρηπίδα, ο όρος κανονικά είναι υπηρωτική υφαλοκρηπίδα. Και αυτή η ελληνική θέση έγινε αποδεκτή στο διεθνές δίκαιο. Άλλο αν η Τουρκία δεν υπέγραψε τη σχετική σύμβαση, μεταξύ άλλων λόγω
αυτής της διάταξης, που έδινε και στα νησιά δικαίωμα υφαλοκρηπίδας και ίσο δικαίωμα. Δηλαδή, όση υφαλοκρηπίδα μπορεί να έχει το υπηρετικό έδαφος, τόσο μπορεί να έχει και τα νησιά. Αν εφαρμοστεί αυτό στο Αιγαίο, η Τουρκία βγαίνει εκτός υφαλοκρηπίδας του Αιγαίου. Να μια άλλη μορφή επεκτατισμού της Ελλάδας. Όλος αυτός είναι ένας σταδιακός διαθαλάσσης επεκτατισμός της Ελλάδας και όχι με τον τρόπο που εφαρμόστηκε η μεγάλη ιδέα από την εποχή του 1850 μέχρι τη Μικρασιατική καταστροφή. Είναι άλλος τρόπος. Η ίδια ιδέα, άλλη μορφή, άλλη στρατηγική. Ας το πούμε πιο σταδιακή, πιο πονηρή, πιο ύπουλη. Παίρνει ερίσματα νομικά στο δίκαιο της θάλασσας και προχωράει σταδιακά και αυξάνεται. Στη συνέχεια, όταν πλέον συζητιέται πιο πολύ στα σοβαρά τα περιχωρικών υδάτων, η Ελλάδα λέει 12 μίλια. Αν επιτρέπεται μια χώρα να έχει 12 μίλια στη θάλασσά της, και αυτό είναι κυρίαρχο δικαίωμά της, το οποίο αν θέλει το εφαρμόζει, αν θέλει όχι, αλλά μπορεί να το εφαρμόσει, τότε αμέσως το Αιγαίο μετατρέπεται πράγματι σε ελληνική λίμνη. Υπάρχει λίγη ανοιχτή θάλασσα, αλλά αυτή είναι περιορισμένη, και κανένα πλοίο της Τουρκίας που φεύγει από τα παράλια της Μικράς Ασίας, δηλαδή στα αιγιάτικα παράλια της Τουρκίας, δεν μπορεί να μπει στα Δαρδανέλια ή να φτάσει στην Ανατολική Μεσόγειο χωρίς να περάσει από ελληνικά χωρικά ύδατα. Ενώ τώρα μπορεί να το κάνει. Ο μόνος τρόπος για να μην το κάνει είναι να πηγαίνει κόστα-κόστα, να πηγαίνει μόνο με την ακτογραμμή, δηλαδή ζιγζάγ, και να προχωράει, που βεβαίως έχει τεράστιο κόστος σε σύγκριση με την ευθεία γραμμή ή την ιονή ευθεία γραμμή. Η Ελλάδα λοιπόν λέει τα 12 μίλια και όποτε θέλω θα τα επεκτείνω. Με τα 12 λοιπόν, ή μπορώ να τα πάω στα 10 όπως είναι ο εναέριος χώρος, οπότε σας κάνω και χάρη που σας δίνω και 2 μίλια. Τι είναι όλα αυτά? Επεκτατισμός. Άρα οι Έλληνες είναι επεκτατικοί, δεν είμαστε εμείς επεκτατικοί, αλλά είναι οι Έλληνες επεκτατικοί στο Αιγαίο. Και παλιότερα στην Κύπρο που τη θέλαν όλοι δικοί τους. Και μάλιστα είχαν στείλει και ολόκληρη μεραρχία, διώξαν ακόμα και το Μακάριο, επειδή τον έβλεπαν να μην είναι τόσο υπέρ της Ένωσης από ένα σημείο και έπειτα. Στη συνέχεια, το 1996, βλέπουμε ότι ακόμα και βραχονησίδες και βράχους τους ονομάζουν νησιά οι Έλληνες, βάζουν εκεί φάρους, βάζουν χωρισμένα ζώα, κατσίκες, προσπαθούν να πείσουν και Έλληνες και τους δίνουν ενάυσματα για να πάνε εκεί πέρα να ζήσουν σε αυτά τα νησιά, τα οποία είναι ακατοίκητα. Γιατί στα νησιά επιτρέπεται τα νησιά να έχουν χωρικά ύδατα. Δεν επιτρέπεται τα ακατοίκητα να έχουν υφαλοκρηπίδα, αλλά άμα γίνουν κατοικήσιμα, που θα ήθελε να τα κάνει η Ελλάδα, τότε θα μπορεί να έχουν και υφαλοκρηπίδα. Τι σημαίνουν όλα αυτά? Επεκτατισμό της Ελλάδας διαθαλάσσης. Δηλαδή η Ελλάδα προσπαθεί δια της θάλασσας να διπλασιαστεί μέσα το νερό και να περικυκλώσει την Τουρκία, να τη φημώσει, της δημιουργεί λοιπόν ένα αίσθημα στραγγαλισμού. Βλέπετε λοιπόν εδώ πέρα αυτό που έλεγα, δηλαδή τις αμοιβαίες εικόνες, και οι δύο πλευρές είναι απόλυτα πεπλισμένες στην πλειοψηφία τους, στην ηγεσία, ότι αυτή είναι η ατζέντα της άλλης πλευράς. Προφανώς υπάρχουν κάποιοι πιο νυφάλοι που γνωρίζουν καλύτερα την άλλη πλευρά, που αντιλαμβάνονται ότι δεν είναι έτσι τα πράγματα, είναι έτσι τα πράγματα για ορισμένους, για τους πιο εθνικιστές, τους πιο ακραίους, αυτούς που δεν θέλουν καλές σχέσεις με τη γειτονική χώρα, για αυτούς που δεν γνωρίζουν καλά διεθνές δίκαιο και ειρηνική επίλυση των διαφορών. Αλλά δεν πάβει από τη θεώρηση να είναι η επικρατούσα ή να ήταν η επικρατούσα, και είναι και ο βαθύτερος λόγος για τον οποίο η διαφορά στο Αιγαίο δεν έχει επιλυθεί, και έτσι οι δύο χώρες δεν μπορούν να εκμεταλλευτούν το υπέδαφος, γιατί με βάση το διεθνές δίκαιο
την υφαλοκρηπίδα δεν τη χάνεις ποτέ, αλλά πρέπει, αν έχεις μια χώρα απέναντί σου, να την οριοθετήσεις πρώτα και μετά να μπορέσεις να την εκμεταλλευτείς, αφού έχει οριοθετηθεί.